Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Animal Jam με την Jayden. Γεια σας παιδιά, εγώ θα παίξω Animal Jam γιατί έχω φτιάξει χαρακτήρα. Έχω και έναν άλλο, τη Super Animal, αλλά τώρα έχω βάλει την Jayden που είμαι εγώ. Jayden με λένε. Ωραία. Τώρα θα πατήσουμε το play. Φτάσαμε. Πού είναι τα παιδιά? Ωραία. Πώς? Πώς το? Να πούμε αυτός είναι ένας φίλος. Και ναι, έχω κάτι καινούριο. Πάμε στο σπίτι μου. Να, και εδώ πέρα μπορείς να κάνεις πολλά. Και σαν... ποιος είναι αυτός? Εντάξει. Απλώς γιατί δεν σε ξέρω εσένα. Lockdown και World. Θα πάω. Όχι. Θέλω να είμαι μάλλον μόνη. Σε αυτή εδώ θα πάω. Να αυτή αν θες υπάρχει και αστροσελίδα για να είσαι μόνος σου. Να. Wow. Κοιτάξτε εδώ μια ζωγραφιά που έχουν φτιάξει. Αυτή την έχω φτιάξει εγώ. Αυτή εδώ. Όχι, δεν την έχω φτιάξει εγώ. Γκάλερι λέει. Μια άλλη είχα φτιάξει εγώ. Όχι, και αυτή η γκάλερι. Α, δεν λένε ονόματα. Εκείνη την είχα φτιάξει εγώ. Ωραίο είναι αυτό. What? Παιδιά, δεν είναι απίθανα. Και έχουν απίστευτα πράγματα. Κάπου εδώ πρέπει να είναι και η Σάνι. Phantom. Ναι. Ωραία. Ήρθανε τα πάντας, μπλα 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 μπλα. Τι είναι αυτό? Το Play Wild! Το έχουμε παίξει. Βλέπετε. Play Wild. Θα με φρικάρετε. Αυτό είναι το Play Wild. Κοιτάξτε μία εκεί πίσω. Πίσω. Το παλιό Play Wild. Γιατί κοιτάξτε μία εκεί πίσω. Εκεί πίσω. Αυτά δεν το έχει το Play Wild. Πρέπει να είναι το παλιό. Αυτά τα φέρει στα καινούργια. Έχει φέρει και πάντες. Ωραία. Είμαι στην τζαμά μόνη μου. Ωραία. Μπορείς να αγοράσεις πολλά πράγματα. Members. Δεν είναι members. Δεν μπορώ να το πάρω. Δεν έχω αρκετά. Ναι. Αυτό ήταν. Σας ευχαριστούμε παιδιά. Όχι. Μια φίλη μου είναι εδώ. Και αντίο. Σας ευχαριστούμε που το είδατε. Jayden, subscribe. Και κάτι ακόμα παιδιά. Περιμένετε. Περιμένετε. Κάτσε. Πού πήγε? Ωραία, δεν πειράζει.
Περιμένετε. That. Video. Enjoy that video. Και χορεύουμε.